Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό το βίντεο θα παίξουμε Brawlfuls. Δεν ξέρω γιατί, απλά μου ήρθε μια ιδέα να παίξω Brawlfuls και λέω why not. Πρώτη φορά το παίζω. Για να σας λέω ψέματα, έχω παίξει λίγο και έχω, όπως βλέπετε εδώ πέρα, πάρα πολλές αφιέσεις. Γι' αυτό και τρώμε καλά μου έξω το σκουρίκι. Σφυριά έχω αυτό. Εντάξει, έχω παίξει από το άλλο account λίγο. Έχω βάλει κάποιους κωδικούς. Να εδώ πέρα, free code zone our server. Πάμε βάλουμε ένα, έχω μια καλή μέρα. Και πάμε να παίξουμε. Είμαστε ένα μάγκο και πάμε να παίξουμε. Ωραία. Εδώ πέρα έχει αγοράσει premium. Πάμε εδώ πέρα, παίξτε like. Φύγαμε. Για κάποιο λόγο μουσική μου αρέσει, δεν ξέρω γιατί. Τώρα. Ωραία. Θα έρθει και βίντεο με unboxing. Περιμένετε, το θα έρθει σε λίγες μέρες, σε 2-3. Άντε. Brawlfuls. Τι είναι αυτό, τι φάση, τι ήταν αυτό το γλυκό. Καλύτερη στιγμή. What did he say? N.A. Οκ, πάμε να παίξουμε. Γιατί ο άλλος είναι σαν... Φύγαμε. Όχι ρε. Το shield, το shield. Έλα. Άκρη. Όχι ρε, γιατί είναι αυτό σαν κουμπίδι. Το έχουμε. Άκρη. Ρε. Ωραία. Το έχουμε. Έλα. Όχι. Όχι ρε. Τώρα δεν έχει περάσει κανένας πάντως. Οκ. Εντάξει, πες να είναι όλοι ήδη με μένα. Έλα. Τώρα πείτε πως πετάει μόνο το αυτό. Περιμένουμε. Φύγαμε. Όχι! Εντάξει, όχι ρε. Δεν είναι. Έλα ρε. Άκρη. Δεν μ' αφήνει να το κάνω. Όχι. Μη. Ew! Dude! What the fuck? Έλα. Το βίντεο παιδιά θα είναι 7 ώρες. Τον άλλο που πετάχει. Το μπρόκολο τι έχει πιει. Το μπρόκολο τι έχει πιει και... Μη σε παρακαλώ. Παιδιά ακόμη 7 είναι. Πάμε γρήγορα γιατί λογικά θα έχει και χρόνο. Δεν ξέρω γιατί είναι σαν το Fall Guys απλά με φρούτα. Πάμε. Όχι μπρόκολο, γιατί να το κάνεις. Hey yo, what the fuck? Ωραία. Όχι παιδιά, δεν τα παρατάω. Πάμε, το έχουμε. Δεν το έχω. Ελευθερία ή θάνατο. Το έκανα. 8 έχουν περάσει από τους 18. Πάμε. Φύγαμε. Πίτω. I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help. Παιδιά, θα το περάσω, δεν κάνω λίγο, δεν τα παρατάω. Δεν τα παρατήσω ποτέ. Headshot. 9 έχουν περάσει. Τώρα δεν δουλεύει το σπέ... Το κάναμε.
Γιατί είναι το Silter. Silter. Τι στο Silter. Silter τράπεζα. What? What the fuck? Έλα. Μπράβο ρε. Ο Σπεσιαλιτσίνο. What the fuck. Έλα. Το έχουμε. Ρε, μη σε παρακαλώ. Όχι, μην το έχουμε. Παιδιά, το έχουμε. Μη, σε παρακαλώ. Μην το κάνεις. Σε παρακαλώ. Θα το περάσουμε. Όχι. Μη. Όχι. Okay, review's over. What? What's the matter with... Κολοπέχνητο γιατί να μην έχεις checkpoints. Τώρα όντως παιδιά πες να νευριάσουν και οι άλλοι. Όχι. Έβγαλε νοκάουτ τον μπρόκολο, οπότε δεν έπρεπε να πει καμιά παγίδα. Ωραία. Ισδου. Έλα, το έχω. Δεν το έκανα. Έλα. Τώρα. Ωραία. Βγήκα. 4 λεπτά. Εντάξει. Το παραδέχομαι νουμπίδι. Ωραία. Πατά. Φύγαμε. Πάμε ξανά. Κάτω τον μπρόκολο. Τι έγινε. Φάζω ότι βλέπετε τη φάση. Άντε μωρέ, άντε. Τέλος γύρου. Το κάναμε. Είσαι τελευταίοι αλλά δεν πειράζει. Όχ, τα άλλα γιατί γίνονται. Γιατί γίνονται φρούτα. Τι είπα μόλις τώρα, ναι. Ωραία. Το έχουμε. Έλα. Το κεφάλι μου. Έλα. Ήμουνα πρώτος. Τι είναι αυτό τα ψωμιά μου. Θα τελειώ. Κοπήσει. Όχι. Αχ, το κεφάλι μου δεν έχω. Όχι, μην σε παρακαλώ. Εντάξει, για... Από τους 10 θα βγω τελευταίος, σας το λέω εγώ. Όχι, η βαλίστρα ήταν... Δεν έπρεπε... εντάξει, αυτός... Όχι, ρε κολόμορα. Μη. Έχει περάσει ένας. Ωραία. Το έχουμε, Τζερόνιμο. Minion. Είμαι το Minion. Ωραία. Θυμάμαι κάποια πράγματα από την τελευταία φορά που είχα παίξει. Ωραία. Πάμε. Περάσαμε. Και πάμε να κάνουμε... Αυτό δεν μπορώ να το πάρω. Εγώ το έχω ήδη. Δεν τρέπεσαι, κολομπρόκολο. Έλα εδώ. Όχι. Τα παιδιά. Όχι ρε. Ναι, ξέχασα ότι όταν σε ρίχνει δεν ξαναζήσει. Τζερόνιμο. Φύγετε. Φαγητά, δεν χρειάζεται να πεθάνετε.
Όπα, τι κάνω. Όχι τώρα. Πω. Αν τους σκοτώσουμε το έχουμε σίγουρα. Έλα εδώ ρε. Μη. Όχι. Πάει. Τι. What? Bro, what are you talking about, man? Προκριθήκαμε όλα τα φαγητά. Όχι, ας είπε σε καρκαλέτσι έτσι. Το επόμενο είναι το Kick Tower. Τι φας το Kick Tower? Color Shock. Τι? Night Top. Ο Άρσου κανάμσα. Πού είμαι εγώ? Νάτος! Κασεράκι στο Στάκης. Παιδιά, τι είναι? Color Shock. Χρωμάτισε όσο... Α! Και μία είναι ζωντανή. Οκ. Και τότε πώς πρέπει να... Εγώ πάω στα περισσότερα που βλέπω είναι τέτοια πορτοκαλιά. Κάνετε κανένα τρίγωνο εδώ πέρα γιατί αυτά χρησιμεύουν. Πέσα! Α! Κατάλαβα τι πρέπει να κάνουμε. Δεν πρέπει να έχουμε τα λιγότερα χρωματιστά χρώματα. Έλα, έχω τα πιο πολλά, δεν χρειάζεται. Εδώ και εδώ, παιδιά, το έχουμε νομίζω άνετα. Πέθανε κι ο άλλος. Όπα! Μας διάλυσε όλους. Ο Μέρσι Τενί. Νταφα. 0. Escape. Space. Βάλε τα βουλκάνο. Αργότερα. 700 μέρες. Οκ, εντάξει. Θα παίξουμε άλλο ένα. Πάμε. Εντάξει, ωραίο παιχνίδι, αλλά με τις αυτό που με νευριάζουν που δεν έχει checkpoint είναι πολύ μπρά. Τι άλλο, να με αυτό μου κυνηγάει. Αυτό το θέλω ρε το skin. Υπάρχει και το μπρόκολο, παιδιά με τον μπρόκολο. Άντε ωραία. Το μπρόκολο, ευτυχώς. Κλασική πίστα. Μπρόκολο. Ναι ρε φίλε. Τους έχουμε άνετα. Είναι first person, οκ. Κάτσε ή. Πάμε! Όχι ρε! Τι κα... Τι!
Ή. Τι! Παιδιά, ποιος με ρίχνει? Πάμε ρε. Όχι ρε! Παιδιά, έχω πάρα πολύ λίγο ζωή. Πώς με ρίχνει γάμο? Φύγε! Φύγε! Φύγε και εσύ! Όχι! Φύγετε όλοι σας! Μακριά εσύ! Κοτόπουλο! Μπλοκ! Όχι ρε! Ψόφα! Μακριά! Κολομπάνανα! Όχι! Όχι ρε, με βγάλει νοκάουτ. Ωραία. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου αν θέλετε να το ξαναπέξω αυτό το παιχνίδι. Μ' άρεσε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!